Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Παναγιώτης Χρήστος και είμαι υπεύθυνος και γυμναστής του Γυμναστικού Αθλητικού Συλλόγου Άθλησης Μολάς Λακωνίας. Σήμερα θα σας μιλήσουμε για τα προγράμματα που υπάρχουν στα γυμναστήρια όπως και στο δικό μας, τις ασκήσεις και αναλυτικά όλα. Ξεκινάμε με τα προγράμματα της μικρές ομάδες, μεγάλες και μικρές μικρές ομάδες. Έχω ξανααναφέρει ότι οι μεγάλες μικρές ομάδες είναι το στήθος και η πλάτη, και μικρές ομάδες είναι τα δικέφαλα και τα δικέφαλά μας. Σήμερα θα σας πούμε τη μικρή ομάδα του στήθους και των δικεφάλων, τις ασκήσεις αναλυτικά. Ξεκινάμε με τις ασκήσεις του στήθους, σε πιέσεις σε πυκλίνο πάγκο με μπάρα, σε πιέσεις οριζοντίου πάγκου πάλι σε μπάρα. Προχωράμε την τρίτη μας άσκηση στο pullover και ολοκληρώνουμε τις ασκήσεις του στήθους με το μηχάνημα 5. Στις ασκήσεις των δικεφάλων ξεκινάμε με κάμψη να αλλάξει από όρθια θέση, κάμψη μπάρα στραβό μπάρα στο μαξιλαράκι. Τρίτη άσκησή μας είναι η αυτοσυγκέντρωση και ολοκληρώνουμε τις ασκήσεις των δικεφάλων με τον πύχη μας. Αυτές είναι οι ασκήσεις που γίνονται στα γυμναστήρια όπως και στο δικό μας τον Gym Club Άθληση στους Μολάς Λακωνίας. Σας ευχαριστώ πραγματικά που ερχόσαστε στην κρίση και μας δίνετε κι εσείς δύναμη στους δύσκολους καιρούς που περνάμε όλοι. Σας ευχαριστώ και να είστε καλά.